Οι περιπέτειες στη μουσικοχώρα. Κάποτε υπήρχε ένα κατάστημα μουσικών οργάνων, πολύ δημοφιλές, με την ονομασία «Το Μουσικό Στέκι». Ήταν πολύ όμορφο και όποιος περνούσε από μπροστά του άκουγε το πανέμορφο ήχο από τη μεγάλη ποικιλία των έρχορδων, των πνευστών και των κρουστών οργάνων που υπήρχαν στο κατάστημα. Απέναντι από αυτό υπήρχε ένας κάδος ανακύκλωσης. Ένα σαββατιάτικο απόγευμα, στην καρδιά του χειμώνα, όλα τα σκουπίδια που κατοικούσαν μέσα στον κάδο έκαναν σύσκεψη. Ο αρχηγός τους, ένα επαναστατημένο καλαμάκι, πήρε το λόγο. Φίλες και φίλοι, μαζευτήκαμε εδώ για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να αποκτήσει η ζωή μας νόημα. Τι άλλο μπορούμε να γίνουμε εκτός από ανακυκλωμένα σκουπίδια.